παιδιά, κουράστηκα. Ξέρετε σήμερα τι έχει? Ακού τι είπαν? Όχι, ναι, όλα παίζουν. Βούσου, μην αρχίζεις. Το έχετε δει αυτό, έτσι? Εντάξει. Παιδιά, θα πάθω. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Πατσάμα, τσατσάμα. Να ακόμη το πάμα. Τσατσάμα, πατσάμα. Να ακόμη το πάμα. Τσατσάμα, τσαπάμα. Τσακάμα. Παιδιά, για ακόμη ήταν ο Ομπάμα. Πιστεύω να ξέρετε το Dragon Ball. Είναι τέλειο παιχνίδι. Κατεβάστε το. Ναι, άμα δεν το δείτε, δεν θα ξέρετε ποτέ. Έρχομαι κοντά σας για να σας σβήσω. Γράψτε στο YouTube Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3. Και πρώτον, το Dragon Ball είναι σε PlayStation 2 και 3. Κατεβάστε το. Τέλος. Γεια Αυτό σας. πατώ. Τα λέμε. Δεν ξέρω.